Ποια θεωρείς ότι είναι τα πιο hot collecting sealed products για το Pokémon αυτή τη στιγμή? Τέλεια, ενδιαφέρουσα ερώτηση. Αυτό που έχουμε παρατηρήσει τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα στο Pokémon TCG, είναι ένα trend το οποίο οι συλλέκτες όσον αφορά το Pokémon TCG μαζεύουν κλειστό προϊόν και όχι το πιο χαρακτηριστικό, το οποίο είναι σε όλα πάνω κάτω τα TCGs που είναι τα booster boxes. Συγκεκριμένα, οι συλλέκτες μαζεύουν ένα από το κάθε Elite Trainer Box που βγαίνει σε κάθε νέα ή και παλιότερη σειρά Pokémon των τελευταίων 13 χρονών περίπου. Πάμε μαζί να δούμε κάποια από τα πιο iconic Elite Trainer Boxes της τελευταίας διετρίας με τριετίας. Το Temporal Forces Elite Trainer Box, το πιο πρόσφατο το οποίο κυκλοφορεί τώρα. Το επαιτειακό Paldean Fates Elite Trainer Box με πάρα πολλά shiny Pokémon. Το επαιτειακό 151 Elite Trainer Box με όλα τα Pokémon της πρώτης γενιάς. Chilling Reign Elite Trainer Box με μία από τις δύο μορφές του Calyrex από τη Sword and Shield εποχή. Fusion Strike Elite Trainer Box με το iconic σε όλους μας μυθικό Pokémon Mew. Αν σου άρεσαν και εσένα το πόσο όμορφα φαίνονται τα Elite Trainer Box και θέλεις να αρχίσεις να γεμίζεις το γραφείο, τη βιβλιοθήκη σου ή το playroom σου, βρες μια μεγάλη πληθώρα από Elite Trainer Box στο Black Flame Collectibles στο link που βρίσκεται ακριβώς από κάτω.